Και έχουμε φτιάξει και είπαμε τι έχουμε φτιάξει, να μην το πολύ λέμε, ξανά. Και ελπίζω να σας αρέσει και αυτή η συνταγή. Ένα καταπληκτικό αρνάκι, ένα αρνάκι μερακλειδικό με πατάτες που είναι λουκούμι, το κρέας φεύγει από το κόκαλο, τι να πω τώρα, γι' αυτό δεν το έχω βάλει σε καμία πιατέλα, τις πιατέλες ξέρω, έχω πολλές και το έχετε διαπιστώσει. Λοιπόν, δεν το βάζω γιατί δεν θα φαγωθεί εδώ, θα πάει σε άλλο σπίτι. Καλημέρα σας φίλοι μου, καλημέρα, καλησπέρα, μας βλέπουν και από Αυστραλία, μας βλέπουν και από την Αμερική, από Καναδά. Λοιπόν, οπότε καλημέρα, καλησπέρα θα λέμε. Είμαστε στο Melody of Taste with Liza, η φίρμα, κοίτα πως έχει στηθεί, δηλαδή ούτε πρόβα να έκανε. Και με τον Πελοπίδα, το κοτέτσι του, τον οπερατέρ φυσικά. Λοιπόν, και εμένα την Αλμπίνα και σας καλωσορίζω πάλι στην κουζίνα μου. Λοιπόν, Λίζα, αφού σε είδαν τα κορίτσια, χαιρέτησες, τώρα κατεβαίνεις, αλλά δεν φωνάζεις. Έλα, μπράβο, μπράβο καλό κορίτσι. Τέλεια. Λοιπόν, δεν έβαλα την ποδιά σήμερα για να σας δείξω δώρο της φίλης μου της Σοφίας. Το δώρο από τη φίλη μου τη Σοφία είναι κούφος του Άι Βασίλη και με μία μπάλα η οποία είναι τόσο ωραία. Και είπα το βάλα για να το βλέπετε. Και το μαγαζί αυτό σας είχα αναφέρει πάρα πολλές φορές, είναι της φίλης μου της Σοφίας που λέγεται μαγαζί Εξωτήσιμο, εκεί που αγοράζω τις κότες μου. Λοιπόν, και το μαγαζί αυτό βρίσκεται στο Γαλάτσι, στο Ιωάννου Φωκά 93, δεν έχει e-shop, από τώρα σας λέω, δεν στέλνει εκτός Αθήνας, οπότε είστε άτυχες αυτές που είστε έξω και είστε τυχερές αυτές που είστε εντός Αττικής. Αυτό που ήθελα να πω, μην κλείσετε αμέσως που θα τελειώσει η συνταγή, διότι σας έχω και ένα μικρό haul και κάποια κάδρα από το μαγαζί που πήγα στη φίλη μου και τράβηξα γούρια, διάφορα δωράκια που μπορείτε να κάνετε στους φίλους σας τώρα την πρωτοχρονιά, γιατί τα Χριστούγεννα πέρασαν. Ωστόσο ξέρουμε ότι όλος Γενάρης είναι γιορτές. Λοιπόν, και τι θα φτιάξουμε σήμερα? Θα φτιάξουμε μία μικρή παραλλαγή του γκιουλμπάσι, το αρνί γεμιστό με τυρί και σκόρδο, το οποίο, γιατί παραλλαγή λέω, γιατί το δικό μου κρέας ζήτησα τον Χασάπη να μου κόψει μεγάλα κομμάτια, γιατί εγώ θα το πάω σε ένα τραπέζι για να μην κουβαλάω ολόκληρο κομμάτι. Αυτό που πρέπει να προσέξουμε σε αυτή την περίπτωση, σε αυτή τη συνταγή, είναι το αλάτι, το οποίο πρέπει να είναι αρκετό, και τα βότανα που θα βάλουμε. Αυτά είναι πολύ γρήγορη συνταγή, αλλά θα χρειαστούμε 2 ώρες περίπου για να το ψήσουμε και να ξέρουμε, προφανώς το ξέρετε, ότι το κάθε κιλό του κρέατος θέλει 1 ώρα ψήσιμο στο φούρνο. Εγώ έχω βάλει το φούρνο στους 200 βαθμούς να ζεσταθεί μέχρι να το προετοιμάσω και μόλις θα μπει το κρέας μέσα στο φούρνο θα το κατεβάσω στους 180, όχι με αέρα. Σας παρακαλώ, όχι με αέρα. Και πάμε να ξεκινήσουμε, φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 2 κιλά αρνάκι, ποδαράκι και το χεράκι. Μπορείτε να πάρετε μονοκόμματα το κρέας, αλλά εγώ ζήτησα να μου το κόψουν μερίδες μεγάλες, οπότε έχω μεγάλες μερίδες. Λοιπόν, επίσης, θα χρειαστούμε 150
με 200 γραμμάρια κεφαλοτήρι ή κεφαλογραβιέρα, όποιο σας αρέσει. 5-6 σκελίδες σκόρδο. 2 κουταλές της σούπας βούτυρο, το οποίο θα το λιώσουμε. Μισό φλιτζάνι ελαιόλαδο. Αλάτι, πιπέρι, βότανα, τα οποία έχουν μέσα δεντρολίβανο, ματζουράνα, ρίγανη, θρούμπι, θυμάρι, βασιλικό, αλάτι, μπόλικο και θα βάλουμε μαζί με το κρέας 1,5 με 2 κιλά πατάτες, οι οποίες θα τις κόψουμε και δονάτες. Τις έχω καθαρίσει, είναι έτοιμες. Λοιπόν, επίσης εγώ για μένα προαιρετικά θα βάλω αυτό το μείγμα από την Αφρική που μου φέρανε και είναι ένα μείγμα το οποίο έχει σχεδόν το ίδιο που σας είπα, που προανέφερα προηγουμένως, συν κόλιαντρο που μου αρέσει εμένα προσωπικά ο κόλιαντρος. Λοιπόν, δεν είναι απαραίτητο να το βάζετε εσείς θα βάλετε τα βασικά αυτά που σας είπα και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, και για να ξεκινήσουμε, πρώτα θα μαρινάρουμε τις πατάτες μας. Στις πατάτες θα βάλουμε τα ίδια υλικά συν το λάδι. Από βότανα θα βάλουμε ό,τι θα βάλουμε στο αρνί μας. Λοιπόν, βάζω λοιπόν εδώ. Καλό είναι όταν βάζουμε τα βότανα και είναι αποξηραμένα, μπορεί να είναι μεγάλα κομμάτια και επειδή ακριβώς έχει δεντρολίβανο μέσα, το δεντρολίβανο πολλές φορές μένει οι βελόνες του, ας πούμε. Καλό είναι να κάνουμε αυτό και βγάζουν και το άρωμά τους και βγάζουν και τα εφαίρεια. Λοιπόν, βάλαμε, θα βάλω κι άλλο ακόμα. Ωραία. Αφού βάλαμε τα βότανα, θα βάλουμε και το αλατάκι, μπολικό, έτσι με το χεράκι. Αφού φτιάχνουμε παραδοσιακό φαγητό, θέλει βέβαια γάντια, τώρα δεν κολλάνε γιατί θα έπρεπε να είμαι χωρίς γάντια, αλλά επειδή έχω φρέσκο μανικιούρ, το οποίο θα δείτε στο δεύτερο μέρος, λοιπόν λέω να μην το χαλάσω, τουλάχιστον μέχρι τις γιορτές να είναι κάπως τέλος πάντων. Μαύρο πιπέρι, λεμόνι δεν βάζουμε, είναι μια συνταγή χωρίς λεμόνι, στο γκιούλμπασι δεν μπαίνει το λεμόνι. Και επειδή στο κρέας θα μπει φρέσκο σκόρδο, εδώ θα βάλω λίγο σκόνη σκόρδο, επίσης πάρα πολύ ωραία. Και σε αυτό εδώ το σημείο το περιχύνω με μισό φλιτζάνι ελαιόλαδο. Μια ομορφιά φτιάξαμε τώρα, έτσι. Λοιπόν, και αρχίζουμε και κάνουμε ένα μασάζ. Τι να πω τώρα βρε παιδιά, μιλάμε για μερουδιές. Λοιπόν, τα απλώνουμε, κάνουμε ένα καλό μασάζ και τα αφήνουμε στην άκρη μέχρι να ετοιμάσουμε και το κρέας μας. Λοιπόν, δείτε το. Φοβερό. Εντάξει, δεν έκανες κάτι, Ελμπίνα, πες. Εντάξει, αλλά να μαγειρεύετε με αγάπη. Να σας αρέσει αυτό που φτιάχνετε. Ετοιμάζουμε το τυρί μας, το κόβουμε μπαστούνάκια. Το υπόλοιπο που δεν θα μπει μέσα στο κρέας θα το κόψουμε κυβάκια και θα το σκορπίσουμε γύρω-γύρω. Λοιπόν, ετοιμάσαμε λοιπόν το τυρί μας, το οποίο θα παίρνουμε ας πούμε ένα κομματάκι και θα τα κόβουμε στα δύο και περίπου τέτοια μπαστούνάκια. Και πάμε τώρα να φτιάξουμε τα υπόλοιπα. Μέσα σε ένα γουδί κόβουμε στα 4 το σκόρδο μας. Ωραία.
Βάζουμε χοντρό αλάτι. Βάζουμε τα βότανά μας. Λίγα προς το παρόν και βλέπουμε. Και κάνουμε μία πάστα. Γιατί βάλαμε αλάτι, γιατί το αλάτι βοηθάει να απολυτοποιήσουμε καλύτερα το σκόρδο. Και αυτό που σίγουρα θα ρωτήσετε, γιατί δεν το κάνω στο blender, okay? Στο blender δεν γίνεται τη ίδια δουλειά που κάνουμε στο γουδί, σε καμία περίπτωση, γιατί γίνεται πολύ πιο γρήγορα όλη η διαδικασία και δεν προλαβαίνουν όλα τα υλικά που βάζουν να βγάλουν τα εφαίρια έλαιά τους που χρειάζεται αυτό και δίνουν άλλη νοστιμιά. Δηλαδή, εάν θέλετε να φάτε καλά, να έχετε χρόνο να ασχοληθείτε λιγάκι παραπάνω που χρειάζεται. Ειδικά τέτοια πιάτα που είναι δηλαδή δοκιμασμένα με το χρόνο και όποιος ξέρει να τρώει μπορεί και να ξεχωρίσει αν είναι φτιαγμένο καλά ή δεν είναι. Λοιπόν, άλλωστε δεν θα σας πάρει ούτε στο γουδί πολλή ώρα να το κάνετε, βλέπετε, στο ζωντανό χρόνο σας το δείχνω αυτό. Λοιπόν, αφού το έτριψα, βλέπετε με τέτοιες κυκλικές κινήσεις το έκανα, τώρα που το έχω διαλύσει θα το χτυπήσω κιόλας. Το γουδί καλό είναι να είναι ή από μάρμαρο, όπως είναι στην περίπτωση τη δική μου, ή να είναι από ξύλο. Αυτό που δεν συνιστούν είναι από μέταλλο, δεν είναι πάρα πολύ καλό. Αυτό το γουδί μου ήρθε από Κρήτη. Τέλεια, δηλαδή δεν μπορείτε να φανταστείτε ένα τέτοιο άρωμα δεν θα πετύχετε με blender σε καμία περίπτωση. Ενώ τώρα έχει μοσχοβολήσει ο τόπος. Λοιπόν, δείτε το. Βλέπετε πως είναι. Μία πάστα φτιάξαμε. Είναι κομματάκια, δεν είναι εντελώς πάστα, αλλά είναι διαλυμένο το σκόρδο. Χρειαζόμαστε να είναι κάπως έτσι. Λοιπόν, έτοιμο και πάμε τώρα να ασχοληθούμε λίγο με το κρέας μας. Λοιπόν, παίρνουμε το κάθε κομμάτι, το γυρνάμε από τη μία μεριά, όλα. Θα το γυρίσω έτσι. Και παίρνουμε ένα αιχμηρό μαχαίρι και κάνουμε τρυπούλες. Εκεί που βάζω τρυπούλες, παίρνω λίγο σκόρδο σε κομματάκι τυριού και προσπαθώ να το μπήξω μέσα. Ό,τι κομματάκι έχουμε ασχοληθεί το βάζουμε στην άκρη και συνεχίζουμε με το επόμενο. Πολύ πιο εύκολα εννοείται αν θα το κάνετε σε κομμάτι μπούτι, έτσι δεν θα γλιστράει. Σε ένα μικρό κομμάτι θα βάλουμε από τη μία μεριά ένα κομματάκι, μετά θα γυρίσουμε και θα το κάνουμε και από την άλλη. Σε μεγάλο, σε δύο σημεία. 1, 2. Αφού είδατε πως είναι κοντινό, το συνεχίζω και ξανά ανοίγουμε την κάμερα. Αφού το έχουμε κάνει από τη μία μεριά, το γυρνάμε όλα τα κομμάτια. Και το κάνουμε και από την ανάποδη. Και βλέπετε πού χρειάζεται ακόμα και αν ας πούμε το κομμάτι είναι έτσι, είναι πιο λεπτό, μπορείτε να το κάνετε κάθετο. Έτσι.
Και συνεχίζω με αυτόν τον τρόπο. Και αφού το έχουμε προετοιμάσει με αυτόν τον τρόπο, όλο το σκόρδο που έχει μείνει στο χουδί, το παίρνετε στο χέρι και πασπαλίζετε λίγο από πάνω. Δεν κάνετε κάτι άλλο. Λοιπόν, και βάζουμε όλο το αλάτι. Θα το βάλω από πάνω, από κάτω. Το κρέας μη φοβάστε, γιατί το κρέας θα πάρει σαν το ψάρι, θα πάρει τόσο όσο χρειάζεται. Δεν παίρνει παραπάνω. Ωραία. Τα βότανα. Μαύρο πιπέρι. Και θα το βάλουμε και από την άλλη μεριά. Και πάμε να συνεχίσουμε. Και τώρα θα φτιάξουμε το φάκελο που θα βάλουμε το κρέας μας και τις πατάτες. Βάζουμε το ένα χαρτί έτσι. Και το άλλο χαρτί έτσι. Κάνουμε το φάκελο. Και μεταφέρω όλο το κρέας πάνω σε αυτό το χαρτί. Πουπ, τούμπα. Λοιπόν, τρίβουμε ό,τι έχει μείνει. Καλά, καλά, καλά. Βάζουμε με αυτό το τρόπο κοντά. Λοιπόν, και εγώ θα βάλω αυτά τα βότανα που σας έχω πει, που είναι προαιρετικά. Ωραία, και γύρω-γύρω βάζω τις πατάτες, τις οποίες τις έχουμε μαρινάρει. Είπαμε, ο φούρνος μας προθερμαίνεται στους 200 βαθμούς και μόλις θα βάλουμε το ταψί μας, θα το κατεβάσουμε στους 180 και θα το ψήνουμε 2,5 ώρες. Πριν το κλείσουμε, θα το ανοίξουμε και θα το αφήσουμε λίγο να πάρει το χρώμα. Επίσης, βάζουμε, λοιπόν, δεν θα το βάλω τώρα, όταν θα το βάλουμε στο ταψί, και τελευταίο κομμάτι της συνταγής είναι να περάσουμε με βούτυρο το κάθε κομμάτι. Το βούτυρο το έχω, είπα, 2 κουταλιές της σούπας είναι και το έχω μελώσει σε φούρνο μικροκυμάτων. Δίνει άλλο. Λοιπόν, μία μικροασιάτικη συνταγή χωρίς βούτυρο δεν γίνεται, το ξέρετε πολύ καλά. Ωραία. Είναι σούπερ. Και ολοκληρώνουμε τη συνταγή μας σκορπίζοντας το υπόλοιπο τυρί γύρω-γύρω. Λοιπόν, εδώ με τη βοήθεια του σκηνοθέτη οπερατέρ έχουμε μεταφέρει λοιπόν το περιεχόμενο σε ένα μεγάλο ταψί, το οποίο επίσης το έχουμε στρώσει με το ίδιο τρόπο, δηλαδή αντίκριστα 2 χαρτιά αντικολλητικά. Λοιπόν, και τι μένει? Όλο αυτό το υγρό που υπάρχει εδώ, δηλαδή αυτό το λάδι από τις πατάτες,
κάνουμε γύρω-γύρω πάνω στις πατάτες, να έχουν λίγο υγρό, να ψηθούν. Και το σκεπάζουμε με αυτό το τρόπο, το φάκελο. Λοιπόν, εδώ έχω δύο ειδικά σκοινάκια, τα οποία θα δέσουμε τώρα το φάκελο που έχουμε. Το ένα από εδώ, το κλείνουμε και το άλλο από κάτω. Λοιπόν, το φτιάχνουμε ωραία, για να μην φεύγουν τα ζουμιά. Ωραία, και από πάνω βάζω αλουμινόχαρτο. Και άλλο ένα σταυρωτά. Ωραία. Είναι έτοιμο να μπει στο φούρνο για 2-2,5 ώρες περίπου, χωρίς να το ανοίγουμε, και πριν ολοκληρωθεί η ώρα αυτή θα το ανοίξουμε, θα το αφήσουμε εκεί για να ροδοκοκκινήσει και από πάνω. Και καλή μας επιτυχία. Και μπαίνει στο φούρνο για 2,5 ώρες. Γεια σας. Ο φούρνος είναι στους 200, προθερμάνθηκε στους 200, κατεβάζω στους 180 και βάζω 2,5 ώρες. Αυτό το αριστούργημα θα δούμε αργότερα. Έχουν περάσει 2,5 ώρες. Τώρα πρέπει να ανοίξουμε το φάκελο που έχουμε κλείσει. Ανοίγουμε και πρέπει να τσεκάρουμε σε τι κατάσταση βρίσκονται, σε ποιο σημείο βρίσκονται οι πατάτες και το κρέας και πόση ώρα ακόμα θα χρειαστούν. 2,5 ώρες λοιπόν δεν ήταν αρκετές. Ανοίγουμε καλά όλα τα φύλλα που έχουμε τυλίξει και δοκιμάζω με ένα μαχαιράκι και ακόμα δεν είναι έτοιμα. Λοιπόν, αφήνουμε για άλλη μία ώρα ανοιχτό. Λοιπόν, και βάζω για άλλη μία ώρα, γιατί θέλει ακόμα, θέλει δουλειά. Και περιμένουμε άλλη μία ώρα. Και πέρασα 3 ώρες. Επιτέλους. Και το βγάζουμε. Ω, μάνα μου. Ναι, ακόμα και... Λοιπόν, κορίτσια, αγόρια, ετοιμαστείτε. Δεν θα έχει σήμερα γκουρμέ, στολισμό και τέτοια. Αυτό είναι το πολίτικο φαγητό. Θα σερβιριστεί εκεί που θα πάει, γιατί εδώ δεν θα φαγωθεί, θα φαγωθεί σε άλλο σπίτι. Λοιπόν, και αυτό.
τον φτιάξαμε. Όχι αριστούργημα, μιλάμε για το αριστούργημα. Λοιπόν, αυτό. Φάτε μάτια ψάρια. Κοιτάξτε τι φτιάξαμε. Κοιτάξτε το κόκαλο. Κοιτάξτε. Λοιπόν, δείτε το. Δείτε το. Πού είναι το κόκαλο? Να το κόκαλο. Κορίτσια, εντάξει. Κοίτα πατάτα. Ωραία μανούλα μου, ωραία. Δεν θα φαγωθεί τώρα εννοείται. Κοιτάξτε το τυρί τι έγινε. Πω Παναγιά μου τι κάναμε. Αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Κάνει το τζουνγκ, το τρώω σαν τσίχλα. Λοιπόν, αυτό. Δείτε το, θαυμάστε το, γιατί το βράδυ θα φαγωθεί. Και έχουμε φτιάξει και είπαμε τι έχουμε φτιάξει, να μην το πολύ λέμε, ξανά. Και ελπίζω να σας αρέσει και αυτή η συνταγή, ένα καταπληκτικό αρνάκι, ένα αρνάκι μερακλειδικό με πατάτες που είναι λουκούμι, το κρέας φεύγει από το κόκαλο, τι να πω τώρα, γι' αυτό δεν το έχω βάλει σε καμία πιατέλα, τις πιατέλες ξέρω, έχω πολλές και το έχετε διαπιστώσει. Λοιπόν, δεν το βάζω γιατί δεν θα φαγωθεί εδώ, θα πάει σε άλλο σπίτι, οπότε θα το μεταφέρω κτλ. Λοιπόν, την ώρα που θα βλέπετε αυτό το βίντεο θα έχουν περάσει τα Χριστούγεννα. Σας εύχομαι καλή πρωτοχρονιά, με όλες τις δυνάμεις του σύμπαντος να ευλογήσουν κάθε σπίτι και βέβαια θα βγουν άλλα 2 βίντεο πριν την πρωτοχρονιά, οπότε θα σας κουράζω κάθε φορά, θα σας λέω καλή πρωτοχρονιά, αλλά πραγματικά να την έχετε καλή την πρωτοχρονιά. Να φύγει όλες οι κακές και αν και είναι όλο εμπειρίες, λοιπόν, αλλά και να έχουμε θετικά γεγονότα. Και εδώ θα τελειώσουμε. Θα ευχαριστήσω τον οπερατέρ Παύλα σκηνοθέτη. Θα ευχαριστήσω την Μουρλή τη Λίζα, η οποία θέλει να... Λοιπόν, ορίστε. Εν τω μεταξύ κάθεται... Παρακαλάει να την πάρω και... Λοιπόν, τέλος πάντων, το κορίτσι είναι... Λοιπόν, εντάξει. Έτσι, μπράβο. Εντάξει, οκ. Σας αποχαιρετώ, να μου είστε καλά και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας. Χαίρετε και γεια σας και καλησπέρα σας και καλημέρα σας, δεν ξέρω πότε θα με βλέπετε. Πάντως εγώ χαιρετάω και έτσι και γιουβέτσι, μίας και είμαστε σε ένα κανάλι με φαγητό. Τι κάνετε, έχω καιρό εγώ έτσι να ανοίξω έτσι. Όλο μαγειρεύουμε. Τι να κάνουμε, σας έχω υποσχεθεί με τις συνταγές για χριστουγεννιάτικο και το πρωτοχρονιάτικο τραπέζι, οπότε ποιος θα μαγειρεύει? Λοιπόν, νομίζω ότι πάνε καλά, σας αρέσουν πάρα πολύ οι συνταγές, αρέσουν και στο άλλο κόσμο, οπότε γίνονται εγγραφές αρκετές. Και εγώ ευχαριστώ αν με βλέπουν και οι καινούριοι φίλοι, γιατί οι παλιοί ξέρω ότι με βλέπουν. Και γιατί άνοιξα, γιατί να σας δείξω τι έχω πάρει. Δεν έχω πάρει πολλά πράγματα, 2-3 πραγματάκια και θέλω να σας μιλήσω και για ένα μαγαζί, για αυτές τις κυρίες που είναι στην Αθήνα. Λοιπόν, και για το μαγαζί που σας έχω πει, το εξωτίσιμο μιας φίλης μου που είναι με διάφορα και μπιζού και κοσμήματα, λοιπόν, και γούρια, διάφορα πράγματα. Εγώ έχω άπειρα πράγματα από αυτό το μαγαζί, το λατρεύω. Αυτό τους έλεγα σήμερα, ότι εγώ μπορεί να κοιμάμαι εκεί όλη μέρα. Λοιπόν, να ξεκινήσω από τα δυσάρεστα.
Τα δυσάριστα είναι ότι σε αυτό εδώ το έπιπλο, το ξέρετε αυτό το έπιπλο, έτσι. Λοιπόν, ξαφνικά μία μέρα που ανοίγω, πριν 4-5 μέρες, μου φεύγει όλη η πόρτα, δηλαδή όλα τα ξύλα που είναι κολλημένα μεταξύ τους, φεύγουν, πέφτει το τζάμι, γιατί έχει διπλό τζάμι κτλ. Το οποίο ευτυχώς δεν έσπασε εκείνη τη στιγμή. Έσπασε όμως άλλη στιγμή. Λοιπόν, το οποίο θέλει κόλλημα. Έχω πάρει την κόλλα για τα ξύλα που είναι και πήγα στο τζαμά, μάλλον αλλιώς, πήγα να το κολλήσω, το κόλλησα, αλλά μου είπανε ότι θέλει αρκετό, μου είπε σε μισή ώρα θα είναι έτοιμο εκεί που το αγόρασα την κόλλα, αλλά σε μισή ώρα δεν ήταν έτοιμο, είχα βάλει το τζάμι το οποίο μπαίνει σιρτό, λοιπόν, και πήγα και μου σπάσε. Τέλος πάντων το ένα, πήγα στο τζαμά, του πήγα τα μέτρα και αυτός μου το έκοψε, αλλά ή δεν θυμάμαι ή έκανα λάθος μέτρα εγώ ή λάθος άκουσε. Το έκανε λίγο μεγαλύτερο, οπότε πρέπει να πάω να το κάνω, οπότε πρέπει να επισκευάσω την πόρτα αυτή από το σκρίνι αυτό, από την βιτρίνα αυτή. Εντάξει, τέτοιες δυσάρεστα να έχουμε, πιο σοβαρά να μην έχουμε, θα το φτιάξουμε. Λοιπόν, και πάμε στα ευχάριστα. Έφτιαξα τα νύχια μου, τα χριστουγεννιάτικα, να σας δείξω έτσι καλύτερα. Λοιπόν, έχω κάνει γαλλικό, το οποίο γαλλικό εδώ στις άκρες έχει στρας. Όχι στρας, αυτά που γυαλίζουν τέλος πάντων, ένα μανό που γυαλίζει. Και έχω βάλει εδώ στο αντίχειρας, δείχτης, μέσος, δάκτυλος, αυτό είναι παράμεσος. Στον παράμεσο έχω βάλει χιονονυφάδες, δείτε το. Φαίνονται, νομίζω περίμενα έτσι τα κάνω. Λοιπόν, μην δει κανένας έτσι να βγάζω τα δάχτυλα και θα με μαλώσουν. Τέλος πάντων έχω φτιάξει το μανικιούρ, τώρα για τα Χριστούγεννα και Πρωτοχρονιά. Τώρα που θα αρχίσω να μαγειρεύω και τα λοιπά για το τραπέζι και θα πλένω και θα στην αρχή βάζω γάντια, μετά τα βγάζω, τέλος πάντων. Αυτό που ήθελα τώρα είπα γάντια και θυμήθηκα. Θυμήθηκα λοιπόν εχθές μου έρχεται ένα μήνυμα κάτω από το βίντεο που είναι με κοτόπουλο, με σάλτσα, λευκή σάλτσα και κάπαρι και το πιλάφι. Ένα κατεβατέ τέτοιο, το οποίο λέει συγχαρητήρια, λέει, για την συνταγή, αλλά κάνατε ένα τρομερό λάθος. Μιλάμε. Και τι μου λέει. Δηλαδή δεν ξέρουμε τι κυκλοφορεί, έτσι, προσοχή τι κυκλοφορεί. Κάνατε, λέει, μεγάλο επικίνδυνο λάθος, όχι, επικίνδυνο λάθος. Ότι ναι μεν βάλατε τα γάντια όταν πειράζατε, ας πούμε, φτιάχνατε το κοτόπουλο τέλος πάντων, εκεί που έκανα μασάζ και τέτοια, αλλά μετά με τα ίδια γάντια πήρατε, λέει, το μήλο από το αλάτι, το μήλο από το πιπέρι με τα ίδια γάντια και το δουλέψατε αυτό. Αυτό δεν πρέπει να το κάνετε γιατί σας κοιτάει πολλής κόσμος και αυτό είναι επικίνδυνο. Λοιπόν, πες μου τώρα, τις λες τα τέτοια, τίποτα για τη θεία, για το θείο. Λοιπόν, και έτσι λέω, από όλο το βίντεο που είναι 48 λεπτά, έτσι, η προσοχή σας έχει πέσει σε μία, μπορεί να είναι, μου λέει, μπορεί να είναι λεπτομέρεια αυτό, αλλά είναι πολύ σημαντική και επικίνδυνη λεπτομέρεια. Okay. Λέω, από τα 48 λεπτά η προσοχή σας έπεσε μόνο σε αυτό το σημείο, στα γάντια. Οκ, μάλιστα. Εννοείται, συνοπτικές διαδικασίες διαγράφω και άντε γεια σας, δεν χρειάζομαι εγώ τέτοιους ανθρώπους. Όταν εγώ δίνω την ψυχή μου, δίνω την καρδιά μου, δίνω το χρόνο μου, δίνω κάποιες γνώσεις τέλος πάντων που έχω και να μου λένε για τα γάντια και τα λοιπά που βρίσκομαι στο σπίτι μου, άντε γεια, άντε γεια. Μπορεί να με βλέπει. Να σας πω ότι δεν με νοιάζει. Λοιπόν, αυτό ήταν άλλο, όχι δυσάρεστο, εντελώς έτσι. Απλά σας λέω
πώς λειτουργώ εγώ. Εγώ εκτιμώ τους ανθρώπους, σας το έχω πει στους παλιούς ανθρώπους, στους παλιούς φίλους που με ακολουθούν από την αρχή κτλ. Ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι εγώ είμαι, και το έχω πει, ότι εγώ όταν δείχνω δάσος δεν θέλω να μου κοιτάνε το δάχτυλο, θέλω δηλαδή την ουσία πρέπει να παίρνουμε από ένα βίντεο. Έτσι, και εγώ δεν έχω ανάγκη να βγαίνω στο γυαλί για να μου λέτε wow. Ό,τι ξέρω το δίνω και όποιος χρειάζεται ας τα παίρνει και ας το χρησιμοποιεί. Λοιπόν, φύγαμε από εκεί. Τα σκουλαρίκια, τα καινούρια. Λοιπόν, αυτά είναι πολύ trendy, από πέρσι νομίζω ήταν. Και πήγα στο μαγαζί αυτό της φίλης μου που είχε αυτό το μέγεθος που είναι πιο μεγάλο και έχει λιγάκι πιο μικρό. Εγώ που είμαι ψηλή και ωραία, λοιπόν, είπα να πάρω τα μεγάλα, γιατί ξέρετε, σε κάθε ύψος, σε κάθε σωματότυπο αντιστοιχεί κάτι. Δηλαδή δεν μπορεί μια γυναίκα σαν και εμένα που είναι πληθωρική από την άποψη και σωματική, έτσι, να κρατάει μια τσαντούλα τόσο της Chanel που είναι ας πούμε 20 επί 28, δεν γίνεται, δεν φαίνεται πάνω, πρέπει να φοράω τις shopping bag και τα λοιπά που είναι μεγάλες, που είναι ωραίες και το ίδιο και στο ντύσιμο, το ίδιο και στα αξεσουάρ, δηλαδή μικρά σκουλαρίκια σε μένα δεν φαίνονται. Παρότι μου αρέσουν πάρα πολύ, εντάξει, μπορώ να φορέσω ένα διαμαντάκι έτσι καρφωτό, αλλά μου αρέσουν και αυτά. Και αυτά είναι πάρα πολύ ωραία και τα πήρα 10 ευρώ μόνο. Να πάτε στο μαγαζί της φίλης μου και να πάρετε πράγματα, δώρα, πολλά πράγματα τέλος πάντων. Και η ίδια μου έκανε ένα δωράκι, το οποίο το δωράκι είναι αυτό. Είναι το καπελάκι του Άι Βασίλη. Οπ. Το βλέπετε. Έτσι φοράμε. Εδώ είναι μακρύ. Λοιπόν, κάτσε να σας δείξω. Είναι μακρύ και είναι έτσι. Χρυσό. Δείτε πώς είναι. Χρυσό δεν είναι καλέ. Χρυσό χρώμα. Έτσι. Λοιπόν, χαριτωμένο και χριστουγεννιάτικο, πρωτοχρονιάτικο, το καπέλο του Άι Βασίλη και αντί για κεφάλι έχει ένα πάρα πολύ ωραία σφαίρα η οποία είναι, πώς τα λένε αυτά, τέλος πάντων αυτά. Αυτό είναι το δώρο της Σοφίας, αυτά τα πήρα εγώ και τι άλλο, θα σας έχω πλάνα, μην το γυρίσετε, μην το κλείσετε, γιατί έχω πάρα πολύ ωραία πλάνα που σας δείχνω γούρια, δείχνω διάφορα έτσι χριστουγεννιάτικα χειροποίητα δωράκια που μπορείτε να πάρετε. Εννοείται ότι μπορείτε να πάρετε και μπιζού και δώρα για τους αγαπημένους σας. Οι τιμές είναι πάρα πολύ ωραίες. Το μαγαζί βρίσκεται στο Γαλάτσι, στην οδό Ιωάννου Φωκά 93 και λέγεται Εξωτήσιμο. Θα σας έχω κάτω από το βίντεο ένα και link του μαγαζιού στο Facebook, αλλά και τη διεύθυνση και το τηλέφωνο. Αυτό που δεν έχουν, τα κορίτσια δεν έχουν e-shop, δηλαδή δεν μπορείτε να παραγγείλετε αν μένετε έξω από την Αθήνα.
Πάμε τώρα να σας δείξω τι πήρα στο cook shop. Λοιπόν, νομίζω δεν ξέχασα κάτι. Στο cook shop πήγα και πήρα αυτό που είχα αφήσει πριν μερικές μέρες, όχι αφήσει, κρατήσει, είπα στην κυρία Σοφία να μου το κρατήσει για να έρθω να το πάρω, και είναι η μεζούρα που είναι για δεν είναι αυτό, αυτό είναι άλλο. Η μεζούρα που είναι για το παγωτό. Αλλά επειδή έχω εγώ δύο, είπα να πάρω ένα τέτοιο, γιατί είδα ότι αυτό το μεταλλικό είναι της Küchenprofi. Έτσι, γνωστή. Και είδα πάρα πολλούς που δουλεύουν με αυτό το εργαλείο και αυτό, επειδή δεν ξέρω, το μέταλλο είναι, το σχέδιο είναι τέτοιο. Λοιπόν, δουλεύει πολύ καλύτερα από όλα τα άλλα και έχει ένα ελαττήριο καλό εδώ. Λοιπόν, και το μέγεθος του είναι επίσης καλό, γιατί εγώ έχω γιακευτεδάκια το οποίο είναι πολύ μικρότερο από αυτό τουλάχιστον, και άλλο ένα που είναι μεγαλύτερο από αυτό. Οπότε, αυτό εδώ το μέγεθος είναι πάρα πολύ ωραίο. Η τιμή του δεν είναι οικονομική, έχει 24 ευρώ αυτό, έτσι. Είναι βαρύ. Λοιπόν, και είναι Küchenprofi. Οκ, εγγύηση. Πήρα αυτό. Και επίσης αυτό που χρειαζόμουν πάρα πολύ είναι, βλέπετε καμιά φορά όταν τρίβω μοσχοκάριδο, όταν τρίβω δηλαδή πράγματα που είναι μικρά, έχω έναν τρίφτη ράβδο. Αλλά εάν θέλεις να κάνεις με τυρί, ας πούμε, πάνω ή παρμετζάνο και οτιδήποτε άλλο τυρί, ας πούμε, πάνω στο φαγητό, όταν μαγειρεύεις, ξέρω εγώ, λαζάνια, όταν μαγειρεύεις κάτι που χρειάζεται μπόλικο τυρί, ή πρέπει να είναι τριμμένο, ή αν έχεις ένα κομμάτι μονοκόμματο, πρέπει να είναι ένας τρίφτης μεγαλύτερος. Και πήγα και πήρα αυτό εδώ, ο οποίος αυτός ο τρίφτης είναι μεγαλύτερος, είναι πιο φαρδής, βλέπετε. Θα φέρω τώρα το άλλο για να δείτε, για να το συγκρίνουμε. Αυτό εδώ είναι της Küchenprofi. Το έχετε δει πολλές φορές, το χρησιμοποιώ. Αλλά αυτό, η επιφάνεια του βλέπετε είναι λεπτό, οπότε δεν σε βολεύει σε περίπτωση του τυριού π.χ. έτσι. Ενώ αυτό είναι πιο μεγάλο, πιο φαρδί. Έχει, τώρα αυτό είναι μία, θα το βγάλω για να το δείτε. Έχει και καπάκι, είναι έτσι. Νομίζω φαίνεται καλά. Έχει ξύλινο χερούλι, ενώ αυτό έχει μεταλλικό. Και έχει, και αυτό δεν είναι φθηνό, 20 ευρώ. Έτσι. Αλλά όταν δουλεύεις αυτά τα εργαλεία και συνέχεια τα χρησιμοποιείς, πρέπει να είναι καλής ποιότητας, και καλή ποιότητα κοστίζει, το ξέρουμε πάρα πολύ καλά. Τώρα, αν θέλουμε να πάρουμε κάτι το οποίο είναι, θα πληρώσουμε 5 ευρώ και τα 5 ευρώ θα τα πληρώνουμε κάθε μήνα, δεν λέει, έτσι δεν είναι. Λοιπόν, αυτά, δεν έχω πάρει πολλά, δεν ξέχασα κάτι, λίγα πράγματα, λίγα χρήσιμα. Τώρα για φιγούρα πήρα αυτά και πιστεύω ότι, εντάξει, μου πάει, δεν μου πάει, δεν ξέρω, εσείς θα μου πείτε αν μου πάει. Πάντως εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ, παρόλα που φαίνονται έτσι ογκώδη. Λοιπόν, δεν είναι πάρα πολύ βαριά. Με γεια μου. Και έχω και αυτό το δωράκι. Τον Άι Βασίλε. Λοιπόν, σήμερα είναι 23, θα βγουν άλλα 1, 2, άλλα 3 βίντεο. Αυτό και άλλα 2. Και μετά πάμε στο κανονικό μας ρυθμό. Λοιπόν, φιλιά πολλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δείχνετε την αγάπη σας, που με στηρίζετε, που στηρίζετε το κανάλι, το εκτιμώ πολύ. Πολλές κυρίες έξω με αναγνωρίζουν στον δρόμο και με πλησιάζουν. Εσείς με ξέρετε, εγώ δεν σας ξέρω. Οπότε γράψτε τα ονόματα, ρε κορίτσια, να ξέρω με ποιους μιλάω, γιατί
ξέρεις, ξαφνιάζεσαι όταν να λέει «Α, κυρία Αλμπίνα» ή «Είστε η κυρία από το κανάλι» κτλ. Ευχάριστο είναι αυτό, εννοείται, γιατί αν δεν σας ενδιέφερε, δεν θα σας ενδιέφερα κι εγώ στον δρόμο, ούτε θα με αναγνωρίζετε, αλλά τουλάχιστον γράψτε τα ονοματάκια σας, γράψτε «Είμαι η τάδε κυρία που σας συνάντησα στη Γαλατσίο», «Είμαι η τάδε κυρία που σας συνάντησα στη Γλυφάδα», «Είμαι η τάδε κυρία που σας συνάντησα στη Νέα Σμύρνη». Είναι αρκετές, έτσι, λοιπόν. Σας φιλώ μέχρι το επόμενο βίντεο που θα είναι και αυτό έκπληξη. Ελπίζω αυτή η συνταγή να σας αρέσει και να την φτιάξετε και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Εγώ σας φιλώ, να μου είστε καλά, καλά να περάσετε. Καλά Χριστούγεννα. Γεια σας. Και πάλι άνοιξα την κάμερα. Λοιπόν, για να δω. Μ' ακούτε. Οκ. Τώρα, γιατί άνοιξα. Για να σας δείξω δώρο που μου δώσανε χθες. Δεν πρόλαβα χθες που τράβαγα το άλλο βιντεάκι μικρό. Δεν το είχα και μετά πήγα στο 2 και μου το χαρίσανε. Λοιπόν, και τι είναι αυτό που μου χαρίσανε. Συγγνώμη που μασουλάω γιατί πίνω καφέ. Έχω φτιάξει ένα καφεδάκι ωραίο. Λοιπόν, πού είναι το φλιτζανάκι. Το φλιτζανάκι έχει το μελομακάρονο. Ο κουραμπιές φαγώθηκε μόλις τώρα. Λοιπόν, και τι μου χάρισαν. Η κοπέλα από το 2, από τη γραμματεία, η Μαρία, ευχαριστούμε Μαρία, μου έκανε ένα δωράκι τέτοιο, πάρα πολύ όμορφο. Και τι είναι αυτό? Αυτό είναι μία βάση για τυρί. Ανοίγω τώρα, μπροστά σας, τάκ. Μία βάση για τυρί με μαχαιράκι τυριού. Λοιπόν, και επειδή η κοπέλα ξέρει ότι αυτή η εταιρεία είναι Maxwell Williams, που μου αρέσει, και μου χάρισε αυτό εδώ το δωράκι. Λοιπόν, έλα να το ανοίξουμε και είναι πορσελάνη. Αν όχι πορσελάνη, σίγουρα είναι γυάλινο τέλος πάντων. Δεν νομίζω να είναι πορσελάνη. Όχι και όμως είναι porcelain and stainless steel. Hand wash. Λοιπόν, ναι, είναι πορσελάνη με κάτι ακόμα. Προφανώς, γιατί αν είναι σκέτη πορσελάνη, θα διαλυθεί. Λοιπόν, και πάμε να το βγάλω. Είναι μία βάση πάρα πολύ όμορφη, δείτε το. Κοιτάξτε. Λοιπόν, και είναι αυτό εδώ. Πάρα πολύ ωραίο. Ένα ντεσέν χριστουγεννιάτικο, με μία κορδέλα πολύ όμορφη και άνθη. Και στο ίδιο ντεσέν, αρκετά βαρύ, δεν είναι ελαφρύ, έτσι. Πρέπει να είναι stone, ξέρετε, βάζουν πέτρα, μια κατεργασία τέτοια. Λοιπόν, και ζωγραφισμένο στο χέρι παρακαλώ, που σημαίνει ότι στο πλυντήριο πιάτων δεν μπαίνει. Οκ. Μη με ρωτήσετε τη τιμή, γιατί η κοπέλα δεν μου έχει βάλει τα δώρα χριστουγεννιάτικα που είναι σε προσφορά χριστουγεννιάτικη, δεν αλλάζουν και δεν αλλάζουν, πολύ απλά. Και αυτό εδώ το μαχαίρι για το τυρί, δείτε πόσο όμορφο είναι, τέλειο. Τα χρώματα κόκκινα, επειδή ξέρει ότι η κουζίνα μου είναι σχεδόν όλη κόκκινη, εξού και εδώ, και ο τέτοιος, και το μίξερ πίσω. Λοιπόν, βλέπετε πόσο ωραίο είναι. Είναι πάρα πολύ όμορφο να το βάλεις κατευθείαν στο τραπέζι. Και αυτό που ήθελα να σας πω, ίσως και το ξέρετε, δεν το ξέρω εγώ. Εγώ το ξέρω, αλλά δεν ξέρω αν το ξέρετε. Λοιπόν, τέλος πάντων. Τα τυριά μαλακά, όπως είναι φέτα, όταν βάζουμε στο τραπέζι, ποιο άλλο τυρί, ας πούμε, θέλετε να βάλετε και μαλακό τυρί, το ανθότυρο π.χ. έτσι. Λοιπόν, επειδή αυτά έχουν αρκετή υγρασία μέσα, λοιπόν, καλό είναι να μην το βάζουμε πάνω στο ξύλο, στις τυριέρες ξύλινες, έτσι, γιατί ποτίζει. Ενώ αυτό, βλέπετε, είναι το κατάλληλο, δηλαδή να βάλεις φέτα να κόψεις, να βάλεις ανθότυρο, μπορείς να βάλεις καμαμπέρ και μπορείς να βάλεις και τα μαλακά τυρί, τα κατσικίσια και όλα αυτά, μπορείτε να βάλετε σε ένα τέτοιο. Λοιπόν, ευχαριστώ Μαρία, ξέρω ότι με βλέπεις. Φιλάκια πολλά, εννοείται ότι και
και να επιτρεπόταν να το αλλάξω, δεν θα το αλλάξω διότι μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι ακριβώς just στα γκούστα μου. Αλλά εγώ δεν είχα καμία αμφιβολία με σένα, δίδυμος είσαι εσύ, έχω σελήνη στο δίδυμο, οπότε ταιριάζουμε. Αν δεν θα ταιριάζαμε, δεν θα συμπεθαιριάζαμε. Λοιπόν, αυτό ήθελα να σας δείξω, το δωράκι μου, και αυτό που σας έδειξα, σήμερα δεν έβαλα εγώ ποδιά για να κάνω την συνταγή, είναι αυτό εδώ το ωραίο καπελάκι του Άι Βασίλη και τα καινούρια μου σκουλαρίκια. Έβαλα και το δαχτυλίδι το οποίο το είχα, το ξέρετε αυτό το δαχτυλίδι, αλλά ταιριάζει απόλυτα εδώ. Οπότε, εγώ είμαι γιορτινή, σας εύχομαι καλά τα Χριστούγεννα, όταν θα βλέπετε το βίντεο αυτό, τα Χριστούγεννα θα έχουν περάσει. Εύχομαι να είχατε περάσει όμορφα, να χαίρεστε όλους τους συγγενείς σας, φίλους που γιορτάζουν αυτές τις μέρες, Χρήστος, Χριστίνα, μετά 26 νομίζω Εμμανουήλ και πάει λέγοντας μέχρι την πρωτοχρονιά. Οπότε δεν νομίζω να ανοίξω πάλι σε αυτό το βίντεο γιατί θα γίνει ένα βίντεο φιλάκια και πάλι. Γεια σας.